Καλημερίζω τον κύριο Χατζόπουλο από το ενιαίο δίκτυο συνταξιούχων, διότι στην Αθήνα θα βρεθούν έξω από το Υπουργείο Οικονομικών. Κύριε Χατζόπουλε, πώς είστε, καλή εβδομάδα. Καλά είμαστε, υγεία σε όλο τον κόσμο και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. 9 η ώρα θα είμαστε στην Αθήνα, στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και 10 η ώρα στο Ηράκλειο Κρήτης, Λεωφόρος Κνωσού, έξω από τη ΔΟΗ. Μάλιστα. Ο λόγος της κινητοποίησης... Άρα όσοι συνταξιούχοι μας ακούνε στο Ηράκλειο, 10 η ώρα πρέπει να είναι έξω από την Λεωφόρος Κνωσού, έξω από τη ΔΟΗ. Έχουμε και εκεί διαμαρτυρία για το γνωστό θέμα, όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, για το φόρο του 11μήνου. Άρα λοιπόν, κύριε Χατζόπουλε, δεν μιλάμε για κινητοποίησεις που είπα εγώ σε όλη την Ελλάδα, αλλά είναι μόνο Αθήνα και Ηράκλειο. Η συγκεντρώση Αθήνα και Ηράκλειο μας. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι ο γνωστός αυτός φόρος, ο φόρος των αναδρομικών. Τα αναδρομικά για εκείνο το περίφημο 11μήνο που είδανε και απόδανε για να το δώσουνε όπως το δώσανε, όσοι το πήρανε, αλλά τελικά και αυτό φορολογείται, ναι. Ακούστε κάτι. Τι ακριβώς είναι για να έχουμε μια εικόνα. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι η απόφαση του ΣΤΕ το 2015 έλεγε από το 2012 έως και το 2015 πρέπει να επιστραφούν τα χρήματα πίσω κύριας επικουρικής, δώρα κύριας, δώρα επικουρικής. Mm-hmm. Επέλεξε η κυβέρνηση να δώσει τα ψίχουλα. Τα ψίχουλα μόνο στην κύρια. Άρα εκ των πραγμάτων και αυτά τα ψίχουλα που μας έδωσε 1,2 δις σε 1.100.000 συνταξιούχους ζητάει να πάρει το 33% μέσω σταθμικά πίσω. Δηλαδή ζητάει να μας πάρει 431 εκατομμύρια. Δηλαδή περίπου το 33% αυτά που μας έδωσε. Εμείς λέμε ότι δεν πρέπει να πληρώσουμε ένα ευρώ. Όχι ότι είμαστε μπαταξίδες και κλέφτες. Να εξηγήσω. Οι αποφάσεις των δικαστηρίων που βγήκαν σε πρώτο βαθμό δίνει και 6% τόκο ανά έτος. Άρα αυτά από το 12 μέχρι και το 15, τα 5 χρόνια, έπρεπε να δώσει και το 30% το φόρο. Που δεν τον έδωσε. Και τι είπαμε, κάτι απλό. Αφού δεν τον δώσατε, ας μην κάνουμε καμία δήλωση να τελειώσει αυτή η ιστορία, ούτε να πληρώσουμε εμείς, ούτε να τρέχουμε στους λογιστές να πληρώνουμε χρήματα, και να τελειώσει μία και πάντα. Αυτή ήταν η θέση μας. Το λέω και το επαναλαμβάνω, γιατί ορισμένοι κύκλοι λένε ότι εμείς δεν θέλουμε να πληρώσουμε το φόρο. Μα εμείς πληρώνουμε το φόρο επί της ουσίας. Όλοι οι συνταξιούχοι. Απλώς δεν μας τα δώσαν όλα τα λεφτά. Και προσέξτε, και δεν δώσαν τα δώρα κύριας. Και δεν δώσαν τα δώρα επικουρικής. Και ήρθαν τώρα, προσέξτε, να δώσουν αυτά τα 250 ευρώ. Θέλετε να τα αναλύσουμε και λιγάκι για τα 250 ευρώ, αν έχετε χρόνο. Ναι, ναι, θα τα αναλύσετε. Πάμε. Πάμε τώρα να σας τα αναλύσουμε. Κατά πρώτον, υπάρχουν δύο διαρροές. Ότι θα πάρουν 830.000 και 250 ευρώ και θα δώσουν 210 εκατομμύρια. Δυστυχώς, εχθές είπε ο κ. Σιλακάκης θα δώσει 203 εκατομμύρια. Αυτό το βοήθημα. Αυτό το βοήθημα θα το πάρουν οι συνταξιούχοι, γιατί βγάλαμε ανακοίνωση αμέσως σε ένα δίκτυο, θα το πάρουν αυτοί που παίρνουν 450 ευρώ και κάτω. Γιατί 500 ευρώ στην κύρια παίρνει 960.000 συνταξιούχοι. Και εκεί και το μισό από αυτούς, το 1/2, δηλαδή 480.000, παίρνει και την επικουρική, που η επικουρική μέσω όρων είναι 170 ευρώ. Άρα αυτή είναι αποκλείεται τελείως. Πάμε σε συνταξιούχους πείνας, που αυτοί οι άνθρωποι γνωρίζονται πάρα πολύ καλά, δεν μπορούν να πληρώσουν το νίκιο, δεν μπορούν να πληρώσουν τα φαρμακά τους, δεν μπορούν να πληρώσουν τίποτα, για να το πω απλά, για να μην σας κουράζω. Και το γνωρίζουν οι πάντες. Άρα εκ των πραγμάτων, τι λέμε εμείς, να επαναφέρουν τη 13η σύνταξη που ψηφίστηκε το, από την, που ψηφίστηκε το 19 και έλεγε κάθε Μάη θα δίνεται 1,1 δις στους συνταξιούχους. Προσέξτε, θέλω να σας το τονίσω. Ο κύριος Μητσοτάκης την ψήφισε τη διάταξη και μας έλεγε ότι είναι ψίχουλα να μην τα πάρουμε. Και μετά ήρθε το 10 ο ίδιος και κατήργησε τη διάταξη αυτή. Άρα το 10 και το 11 χάσαμε 2,2 δις και έρχεται να μας μιλήσει για ψίχουλα. Γιατί το κάνει αυτό? Γιατί τα 900 εκατομμύρια από το 1,1 τα δίνει, αν θυμάστε, στην ιδιωτική επικουρική σύνταξη. Το τζόγο. Θυμάστε που τα είπαμε σαν δίκτυο. Τα 900 εκατομμύρια. Εκεί πάει να τα παίξει. Και μας τα έκοψε από εμάς. Μάλιστα.
Και τα είπαμε και στη Βουλή αυτά εμείς. Δυστυχώς για ορισμένους. Εμείς κοιτάμε πραγματικά τα προβλήματα των συνταξιούχων και δεν ασχολούμαστε με τίποτα άλλο. Και το ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι το δίκαιο δεν έχει κόμματα. Επίσης πρέπει να σας τονίσω ότι ήδη είναι άλλες 10 συνταξιδοτικές οργανώσεις που ήρθαν μαζί μας, συνυπογράψαν και πάμε μαζί 9 η ώρα το πρωί έξω από το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας. Μπορεί και αν σε αναφέρεται. Σύνδεσμο Συνταξιούχων Σιδηροδρομικών Μακεδονία Θράκης, Γενική Ομοσπονδία Συνταξιούχων ΔΕΗ, Σωματείο Συνταξιούχων ΟΑΣΑΝ και Θυγατρικών Εταιριών, Σωματείο Συνταξιούχων ΙΣΑΠ, Σωματείο Συνταξιούχων ΔΕΗ, Περιφερειακό Σωματείο Συνταξιούχων ΔΕΗ Δυτικής Μακεδονίας, Σύλλογο Συνταξιούχων Παρακαταθηκών και Δανείων, Σύλλογο Συνταξιούχων ΔΕΗ Υπήρου Κέρκυρας Λευκάδα, Σύνδεσμο Συνταξιούχων ΔΕΗ Κυκλάδων. Μαζευόμαστε σιγά σιγά. Ήδη είναι άλλες 10 συλλόγους που δεν προλάβαμε να τους βάλουμε στη διαδικασία. Θα είναι η επόμενη κίνησή μας. Εμείς δεν θα το αφήσουμε αυτό το θέμα. Εμείς δεν θα δώσουμε 431 εκατομμύρια από την τσέπη μας, γιατί είναι λάθος. Θυμάστε, όταν αγωνίζεται κάποιος, έχει κάποιο αποτέλεσμα. Και επειδή μιλάμε μαζί σας καιρό, θυμάστε τότε το 9, το 14 που είχαμε πάρει, που είχαμε υποβάλει έτσι τα αξιοδότηση και άρχισε να πάρουμε το χρηματά μας και ήρθε ο φόρος το 2010 τον κύριο Μητσοτάκη τη δεκαετία. Το κερδίσαμε αυτό. Το κερδίσαμε, βγήκαν αποφάσεις του ΣΤΕ 616, 617, 618 και πρέπει να σας πω ότι είναι 382 συνταξιούχοι μέχρι σήμερα που σβηστήκανε όλα τα χρέη και δεν χρωστάνε τίποτα. Γι' αυτό καλούμε και όλους αυτούς τους συνταξιούχους που τους ήρθε ο φόρος το 10 και είχαν υποβάλει έτσι ταξιοδότηση 9 με 14. Έχουμε φτιάξει ειδική αίτηση, μετά πάμε νοικοφανή και όλα αυτά τη διαδικασία την κάνουμε εντελώς δωρεάν στους συνταξιούχους να πάρουν τα λεφτά τους πίσω. Αυτό ήταν 95.000 κόσμο και ζητάγαν 85 εκατομμύρια. Εκτιμώ ότι αν μαζευτούμε σιγά σιγά, γιατί εμείς δεν θα το αφήσουμε αυτό, εμείς θα το πάμε μέχρι τέλος. Κάθε μήνα θα κάνουμε συγκέντρωση και θα λέμε φέρτε πίσω τα κλεμμένα. Σε κάθερα πράγματα. Κύριε Χατζόπουλε, σας ευχαριστώ. Καλημέρα. Και εγώ να είστε καλά και μια να καλημέρα. Καλή εβδομάδα.